Γεια σας. Το σημερινό μας θέμα είναι το χαρούμενο όνειρο. Συχνά τα μαθήματα θαυμάτων μιλούν για το χαρούμενο όνειρο, αλλά τι είναι το χαρούμενο όνειρο και σε τι αναφέρεται? Τα μαθήματα εξηγούν ότι το χαρούμενο όνειρο είναι του Αγίου Πνεύματος η διόρθωση για του εγώ το όνειρο, του πόνου, των δεινών, της ταλαιπωρίας και των βασάνων. Ουσιαστικά είναι η αντικατάσταση του ονείρου του εγώ από το όνειρο του Αγίου Πνεύματος. Βέβαια και αυτό το όνειρο, αν και είναι ψευδαισθησιακό αφού εξακολουθεί να είναι ένα όνειρο, ωστόσο το χαρούμενο όνειρο οδηγεί πέρα από όλες τις άλλες ψευδαισθήσεις προς την αλήθεια. Είναι το όνειρο της συγχώρεσης, στο οποίο ο πραγματικός ή αληθινός κόσμος γίνεται ορατός και έτσι επιτυγχάνεται η σωτηρία. Και αυτό γίνεται εάν δούμε κάποιον άλλον όχι σαν σώμα, αλλά αν τον δούμε ένα με εμάς, χωρίς αυτό τον τοίχο που ο κόσμος έχει χτίσει για να κρατάει χωριστά όλες τις ζωντανές υπάρξεις, οι οποίες δεν γνωρίζουν ότι ζουν. Γιατί το όνειρο της θεραπείας βρίσκεται στη συγχώρεση και μας δείχνει με τρυφερότητα ότι ποτέ δεν αμαρτήσαμε. Μπορούμε να πούμε ότι το όνειρο της θεραπείας είναι ένα αντιόνειρο που ακυρώνει το όνειρο της αρρώστιας στο όνομα της αλήθειας. Αλλά όπως λέει το βιβλίο Ασκήσεων, δεν καταργεί την ίδια την αλήθεια. Ακριβώς όπως η συγχώρεση παραβλέπει όλες τις αμαρτίες που ποτέ δεν έγιναν πραγματικά, έτσι και η θεραπεία διώχνει όλες τις ψευδαισθήσεις που ποτέ δεν συνέβησαν. Ακριβώς έτσι όπως ο αληθινός κόσμος θα ανυψωθεί για να πάρει τη θέση αυτού που ποτέ δεν υπήρξε, έτσι και η θεραπεία προσφέρει την αποκατάσταση για όλες τις φανταστικές καταστάσεις και τις ψευδείς ιδέες που τα όνειρα έχουν με τέχνη φάνει επάνω στις εικόνες της αλήθειας. Όλες οι μορφές των ασθενειών, ακόμα και του θανάτου, είναι σωματικές εκφράσεις του φόβου της αφύπνισης. Γι' αυτό το λόγο υπάρχουν περιπτώσεις που ενισχύεται ο ύπνος από το φόβο του ξυπνήματος, γιατί ο ύπνος είναι απόσυρση, ενώ η αφύπνιση είναι συμμετοχή. Τα όνειρα είναι ψευδαισθήσεις συμμετοχής, γιατί αντανακλούν του εγώ την παραμορφωμένη αντίληψη για το τι είναι συμμετοχή και σύνδεση. Ωστόσο το Άγιο Πνεύμα κάνει επίσης χρήση του ύπνου και μπορεί να χρησιμοποιεί τα όνειρα προς όφελος της αφύπνισης, εάν βέβαια του το επιτρέψουμε. Εμείς είμαστε οι ονειρευτές του κόσμου. Εμείς είμαστε οι ονειρευτές του κόσμου των ονείρων. Εγώ και εσύ και όλοι μας. Και δεν υπάρχει τίποτα πιο τρομακτικό από ένα μάταιο όνειρο που έχει τρομοκρατήσει τον Υιό του Θεού και τον έχει κάνει να νομίζει ότι έχει χάσει την αθωότητά του. Ότι έχει αρνηθεί τον πατέρα του και έχει κηρύξει τον πόλεμο ενάντια στον εαυτό του. Αλλά μπορούμε να επιτρέψουμε στο νου μας να καλωσορίσει, όχι να φοβηθεί τη φωνή που μας καλεί με αγάπη να ξυπνήσουμε σε ένα πιο γλυκό όνειρο ή ποιότερο, στο οποίο τα βάσανά μας έχουν θεραπευτεί. Γιατί ο Θεός θέλει ο Υιός Του να ξυπνήσει γλυκά και με χαρά και Του έδωσε τα μέσα για να ξυπνήσει χωρίς φόβο. Και είναι αυτό που αντιπροσωπεύει και που είναι χαρούμενο όνειρο. Αυτός ο κόσμος δεν μπορεί να καταλάβει ούτε να συλλάβει με το νου του τι είναι δημιουργία, γιατί σε αυτόν εδώ τον κόσμο δεν έχει κανένα νόημα. Η συγχώρεση είναι ό,τι πλησιέστερο προς αυτήν επάνω στη γη, γιατί αφού έχει γεννηθεί στον ουρανό δεν έχει καμία μορφή. Όμως ο Θεός δημιούργησε το Άγιο Πνεύμα, το οποίο έχει τη δύναμη να μεταφέρει σε μορφή το άμορφο, και ό,τι φτιάχνει είναι μεν όνειρο, αλλά τέτοιου είδους που βρίσκεται τόσο κοντά στην αφύπνιση που το φως της ημέρας λάμπει επάνω στα όνειρα ήδη, και τα μάτια μας ανοίγουν διάπλατα για να δουν τις χαρούμενες εικόνες που έχουν αυτά που μας προσφέρουν.
Το Άγιο Πνεύμα που είναι πολύ πρακτικό μέσα στη σοφία του αποδέχεται τα όνειρά μας και τα χρησιμοποιεί σαν μέσο για την αφύπνισή μας. Η σωτηρία είναι πράγματι ένα παράδοξο. Τι άλλο θα μπορούσε να είναι από ένα χαρούμενο όνειρο. Πρέπει να είμαστε χαρούμενοι που η σωτηρία ζητάει τόσο πολύ λίγα και όχι τόσο πολλά. Σου ζητάει μόνο να συγχωρέσεις όλα τα πράγματα που ποτέ κανένας δεν έκανε. Δηλαδή, να παραβλέψεις αυτό που δεν υπάρχει και να μην βλέπεις το μη πραγματικό σαν πραγματικότητα. Στην πραγματικότητα δεν μας ζητάει απολύτως τίποτα. Ακόμα και στις ψευδαισθήσεις δεν ζητάει παρά η συγχώρεση να γίνει ο αντικαταστάτης του φόβου. Και αυτός είναι ο μόνος κανόνας για ευτυχισμένα όνειρα.